Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Καινούρια πραγματάκια όπως βλέπετε εδώ που έχουμε φέρει από το Temu και αυτή τη φορά. Αυτά τα έφερα με αφορμή όπως βλέπετε το PS Portal. Σας το είχα δείξει σε ένα μικρό short πριν 2-3 εβδομάδες αν θυμάμαι καλά. Ένα καινούριο γκατζετάκι που πήρα για φέτος το καλοκαίρι, όταν δεν είμαστε μπροστά στο PlayStation να μπορούμε να απολαύσουμε κάποια από τα παιχνίδια. Το συγκεκριμένο όμως χρειάζεται και κάποια ωραία αξεσουάρ, θα έλεγε κανείς, για να το συνοδεύσουν. Τα βρήκαμε στο Temu σε πολύ καλές τιμές, γι' αυτό και τα πήραμε από εκεί πέρα. Αν και σας έχω πει, πάντα έχω έναν ενδιασμό να πάρω ηλεκτρονικά αξεσουάρ εντός αγωγικών από Temu. Αυτή τη φορά όμως κάποια είναι αρκετά επώνυμα, άρα δεν ήταν θέμα Temu. Απλώς στο Temu τα βρήκαμε σε καλύτερη τιμή και θα σας βάλω τα link αν σας ενδιαφέρουν και εσάς να τα δείτε. Πάμε όμως σιγά σιγά να τα δούμε. Είναι 5 πραγματάκια, έχω ξεχάσει και ένα, θα το πούμε στο τέλος. Τα αφήνουμε στην άκρη να πάμε να δούμε τι έχουμε φέρει. Πρώτο και ίσως το πιο χρήσιμο από όλα, Auto Online Charging Dock. Όσοι έχετε το PS Portal θα ξέρετε ότι η μπαταρία του, εντάξει, δεν είναι και για πολλά 2-3 ώρες σε full χρήση θα κρατήσει, οπότε πρέπει να είναι εύκαιρο να μπορούμε να το φορτίσουμε εύκολα. Όπως όμως θα ξέρετε όσοι έχετε το PS Portal, το USB του είναι στο πίσω μέρος, η Type-C δεν είναι και ό,τι πιο εύκολο να μπορούμε να το βάλουμε να το φορτίσουμε, οπότε είναι πολύ δεδομένο να υπάρχουν κάποια stand και να μπορούμε να το ακουμπήσουμε σε εκείνο το σημείο το Portal και να φορτίζει πολύ πιο εύκολα από το να ψάχνουμε κάθε φορά να βρούμε το καλώδιο για να το συνδέσουμε στο πίσω μέρος. Αυτό είναι και το συγκεκριμένο, δεν είναι το official, γιατί νομίζω υπάρχει και official, αν θυμάμαι καλά, που έχει βγάλει το PlayStation. Εκεί βέβαια τα ποσά είναι πολύ μεγαλύτερα. Αυτό εδώ πέρα, αν θυμάμαι καλά, πρέπει να το πήρα λίγο πάνω από 11 ευρώ. Νομίζω τώρα από ό,τι το βλέπω στο γύρω στα 14. Ξέρετε, στο Temu οι τιμές αναβοκατεβαίνουν. Αυτό είναι. Οπότε κουμπώνουμε με αυτό εδώ τον τρόπο το PS Portal και στέκεται κατά αυτόν εδώ τον τρόπο. Τώρα πώς όμως το φορτίζουμε? Εδώ βλέπετε έχει ένα ωραίο αξεσουάρ. Το βλέπετε αυτό εδώ πέρα, το φέρω το κοντά στην κάμερα. Αυτό λοιπόν μπαίνει μόνιμα πάνω στο Portal και έρχεται και ακουμπάνε αυτές εδώ οι επαφές εδώ πέρα. Οπότε ουσιαστικά με το που θα το ακουμπήσουμε και θα βάλουμε το PS Portal έτσι και θα κάνουμε αυτό εδώ, θα ακουμπήσει αυτό οι επαφές και θα φορτίζει. Οπότε δεν έχουμε την ανάγκη κάθε φορά να ψάχνουμε να βρούμε πώς να βάλουμε την USB, την Type-C από το πίσω μέρος, το οποίο να το δείξω δεν είναι και ό,τι πιο εύκολο. Βλέπετε σε αυτό εδώ το σημείο. Οπότε με αυτόν τον τρόπο και δεν χρειάζεται να το κεντράρουμε ακριβώς για να κουμπώσει ακριβώς πάνω στην Type-C όπως έχουν κάποια άλλα stand, και πολύ απλά θα το φέρουμε εδώ, βλέπετε θηλυκώνει, δεν πάει δεξιά αριστερά, και με το που θα κάνουμε αυτό εδώ την κίνηση έτσι θα έρθει και θα θηλυκώσει κατευθείαν και θα φορτίσει αμέσως. Εδώ έχουμε και LED που θα μας δείξει πότε έχει φορτίσει και είναι και πολύ ωραίο να το έχουμε και απλώς να στέκεται, γιατί αν τα ψάξετε θα δείτε ότι υπάρχουν και κάποια που είναι απλό stand, να το έχουμε εδώ πέρα, δηλαδή μπορούμε να το βάλουμε έτσι και να παίζουμε κατά αυτό εδώ τον τρόπο, άμα θέλουμε να μην κουράζονται τα χέρια μας. Το συγκεκριμένο βλέπετε είναι πολύ βολικό και να κάνουμε αυτή εδώ τη δουλειά, δηλαδή να δουλέψει και σαν απλό stand, πέρα ότι εάν το έχουμε στην πρίζα θα φορτίσει κανονικά. Πάμε τώρα σε άλλα πραγματάκια που έχουμε φέρει. Λοιπόν, αυτά εδώ δεν χρειάζεται να τα ανοίξω. Τι είναι? Πολύ απλά. Εγώ υποτίθεται έχω παραγγείλει τα μπλε, τώρα είναι στα θάλασσι, τέλος πάντων, εντάξει. Ουσιαστικά είναι ανταλλακτικά για τα joysticks αυτά εδώ πέρα, αυτά τα πλαστικά που έχουν το λαστιχένιο που έχει εδώ στο πάνω μέρος του PS Vita. Αυτά είναι σχετικά πιο μικρά από το original, το joystick που έχουμε για το PS5. Με αυτά εδώ πέρα και μπορούμε να του δώσουμε λίγο περισσότερο έτσι πάχος, αλλά κυρίως μπορούμε να του δώσουμε και περισσότερο ύψος. Δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ στην κάμερα, βλέπετε είναι πολύ πιο ψηλό και πιο παχύ, οπότε αν το βάλουμε εδώ αμέσως έχουμε λίγο πιο ψηλό διακόπτη. Πολύ ωραία, και το βασικό ήταν και πολύ φθηνά, νομίζω ήταν λίγο πάνω από 1 ευρώ, γύρω στο 1,40.
Πάμε τώρα σε άλλο αξεσουάρ. Ένα δεύτερο σημαντικό πρόβλημα που έχουν όσοι έχουν το PS Portal είναι ο ήχος. Ξέρετε, το μισό και παραπάνω ενός παιχνιδιού είναι ο ήχος του και δυστυχώς το PS Portal όσον αφορά ασύρματα ακουστικά παίζει μόνο με τα γνήσια τα Sony μέσω Bluetooth, ή τα μικρά που έχει τις ψήρες ή τα λίγο μεγαλύτερα που εάν κάποιος πάει στο γνήσιο εγώ θα διάλεγα τα μεγαλύτερα, τα κανονικά. Αυτά που είναι τα στυλ ψήρες ποτέ δεν ήμουν φίλος. Εάν όμως θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε ένα δικό μας πακέτο από ασύρματα Bluetooth ακουστικά, δυστυχώς δεν παίζει απευθείας, οπότε πρέπει να κάνουμε μια πατέντα. Ποια είναι αυτή η πατέντα? Να βάλουμε έναν Bluetooth adapter, βλέπετε εδώ, στο πίσω μέρος της συσκευής εδώ πέρα πρέπει να φαίνεται που έχει audio jack, να βάλουμε το audio jack του συγκεκριμένου και θα εκπέμψει Bluetooth, οπότε θα μπορούμε να συνδέσουμε όποια ακουστικά μας βολεύει εμάς. Το συγκεκριμένο το διάλεξα γιατί βλέπετε είναι πολύ μικρό, άρα θα του κάνω μια ωραία πατέντα να το έχω σε αυτό εδώ το σημείο με ένα αυτά τα scratch τα λέω εγώ, ξέρετε τι είναι, έχω φέρει και παλιά από το Temu αντίστοιχα, με σαν διπλής όψος που είναι αυτοκολλητάκι, το μπορεί να το βάλεις εδώ, οπότε βλέπετε είναι στο πάχος μικρότερο και από το ίδιο το PS5 και αυτό θα είναι βολικό, δηλαδή να το έχω μόνιμα εδώ πάνω, διότι θα δείτε μετά και με τη θήκη που έχουμε φέρει θα χωράει όπως είναι και όλο μες στη θήκη του. Επόμενο αξεσουάρ, το βλέπετε, το γράφει εδώ Glass Screen Pro. Εντάξει, δεν χρειάζεται να το ανοίξω, είναι απλό, είναι τριπλό temper glass, για να το βάλουμε πάνω εδώ, βλέπετε ήδη όπως το έχω χρησιμοποιήσει γεμίζει δαχτυλιές, οπότε και για θέμα ασφάλειας μην τυχόν τη χτυπήσουμε και για θέμα να μπορούμε να την καθαρίσουμε πιο εύκολα κτλ, μπορούμε να βάλουμε αυτά εδώ τα temper glass, είναι αν τα ψάξετε από τα πιο γνωστά και εντός αγωγικών επώνυμα θα έλεγα, γι' αυτό και τα πήρα από το Temu. Εντάξει, εγώ στα κινητά συνήθως δεν χρησιμοποιώ temper glass, δεν μου πολύ αρέσει, εδώ όμως θα κάνω μια δοκιμή γιατί εντάξει αυτό είναι κάτι που συνεχώς θα είσαι πάνω με την οθόνη, με το χειριστήριο, εντάξει το gaming είναι θα έλεγα λίγο πιο άγριο εντός αγωγικών σε θέμα από ένα κινητό. Και πάμε τώρα στο τελευταίο αξεσουάρ από αυτά που φέραμε και τι είναι? Μια ωραία θήκη. Βλέπετε εδώ DOP, να την ανοίξουμε κιόλας γιατί έχουμε να δείξουμε και πραγματάκια μέσα, να την ανοίξουμε έτσι εδώ προσεκτικά. Το DOP αν το ψάξετε θήκη για PS Portal είναι αυτό που λέμε αρκετά επώνυμη, δεν είναι μια Temu, ένα Temu εντός αγωγικών προϊόν. Εγώ την πρώτη φορά που το είχα δει όταν έψαχα αντίστοιχα ήταν στο Amazon, για να καταλάβετε. Είναι ένα προϊόν που κυκλοφορεί ειδικά για PS Portal και μάλιστα σε πολλά reviews ας πούμε θα δείτε ότι το συνιστούν καλύτερα και από την τυχόν original θήκη που δίνει το PlayStation, η οποία προφανώς είναι και είναι πολύ πιο ακριβή, αλλά ίσως δεν έχει και τις ευκολίες που έχει συγκεκριμένη. Και αυτό γιατί βλέπετε, καταρχάς έχει ένα ωραίο χερούλι από εδώ, μπορούμε να το πιάσουμε. Είναι σκληρή, βλέπετε εδώ, ακούτε, άρα δεν κινδυνεύει να πατικωθεί μέσα σε ένα σακβαγιάζ, μια βαλίτσα, όπου τυχόν το έχουμε βάλει σε ένα backpack. Και το πιο βασικό είναι ότι έχει το χώρο που θα μπορούμε να βάλουμε μέσα όλα τα αξεσουάρ που θέλουμε. Βλέπετε εδώ έχει το ειδικό κούμπομα, οπότε μπορούμε να βάλουμε εδώ το PS Vita, να το βάλουμε να το δείτε κιόλας πως είναι τοποθετημένο. Μπαίνει κατά αυτό εδώ τον τρόπο, το βάζουμε έτσι και σφραγίζει και δεν κουνιέται από τη θέση του. Και το βασικό έχουμε σε αυτό εδώ το σημείο, βλέπετε, θικούλα, να βάλουμε τυχόν καλώδια, φορτιστή, αν έχουμε φορητό μαζί μας. Και όπως σας είπα πριν, με τα αξεσουάρ, τώρα ακούγεται και το κρατς που έλεγα πριν, το βασικό είναι όμως ότι έχει τόσο χώρο από πίσω, βλέπετε εδώ στο κάτω μέρος, οπότε είτε έχω το φορτιστή που λέγαμε εδώ πέρα, είτε έχω το Bluetooth, τον adapter εδώ, θα μπορούν να χωράνε και αυτά από κάτω ακριβώς, χωρίς να εμποδίζουν. Μάλιστα έχω δει και βιντεάκι, είναι το αξεσουάρ που σας είπα ότι δεν πήρα,
να μπορείς να βάλεις και μία λαστιχένια, έτσι, ένα λαστιχένιο περίβλημα σε όλο το Portal, για να είναι ακόμα πιο στιβαρό, να μην κλειστράει από τα χέρια σας, μην τυχόν πέσει κάτω, να μην έχει κάποιο πρόβλημα. Το συγκεκριμένο λοιπόν, έχω δει βιντεάκια που ακόμα και με αυτό το περίβλημα χωράει σε αυτή εδώ τη θήκη. Άρα φανταστείτε, μπορούμε να έχουμε αυτό το πλαστικό, τη σιλικόνη να ντύνει όλο το PS Portal, να έχουμε από πίσω μόνιμα το φορτιστή του που ήταν για τη βάση, να έχουμε και το ανταπτοράκι για τα Bluetooth ηχεία, και όλα αυτά να χωράνε στη θήκη μέσα, και με τυχόν εδώ άλλα αξεσουάρ που θα βάλουμε, και όλο αυτό να κλείνει και να μπαίνει κανονικά σε μια ωραία θικούλα και να είναι όλα όμορφα τακτοποιημένα και καλά. Η συγκεκριμένη, όπως είπαμε, είναι πολύ γνωστή, είναι εντός εισαγωγικών επώνυμη θικούλα. Αν την ψάξετε, υπάρχει ακόμα και το Amazon. Νομίζω είναι κάπου μεταξύ 25 με 30 ευρώ. Στο Temu όμως, γι' αυτό και την πήραμε από εκεί, την είχα πάρει νομίζω γύρω στα, για να τσεκάρουν, γύρω στα 11, 12, κάπου εκεί, για να κάνω ένα τσεκ, ναι, 11 ευρώ. Τώρα βλέπω έχει 12 και 20, όπως είπαμε, οι τιμές λίγο παίζουνε. Πάντως σίγουρα θα την πάρετε σε σχεδόν μισή τιμή από όσο είναι η επίσημη τιμή της στην αγορά. Και μιλάμε για ένα προϊόν που δεν είναι Temu, είναι γνωστό, επώνυμο, γνωστή μάρκα και θα έλεγα δοκιμασμένη για το συγκεκριμένη χρήση. Οπότε αυτά είναι όλα τα αξεσουάρ που έφερα από Temu για το PS Portal. Θα σας βάλω από κάτω τα link με τη σειρά που τα αναφέραμε, αν τυχόν θέλετε και εσείς να πάρετε κάποιο από αυτά και σας εξυπηρετεί. Θα έχουμε και στο μέλλον πραγματάκια από το Temu. Θα μαζέψω από διάφορες παραγγελίες που έχω κάνει μόνο αυτά που πιστεύω θα έχουν ένα μικρό ενδιαφέρον. Απλά μικρά πραγματάκια, έτσι πρακτικά συνήθως, που καμιά φορά θέλεις το συγκεκριμένο και λες που θα το βρω εδώ πέρα, ή είναι σε κάνα περίεργο μαγαζί, ή λες καλά όταν θα το βρω θα το φέρω. Το μπαίνεις στο Temu, το βρίσκεις κατευθείαν, το βάζεις στο καλάθι σου και σε μια επόμενη αγορά λες θα το πάρω και αυτό. Συνήθως είναι πραγματάκια για 2, 3, 5 ευρώ και είναι χρήσιμα όταν τα χρειαστείς. Οπότε μπορείς να κάνεις την αγορά τους και να λες όταν το χρειαστώ θα το έχω κάπου εκεί πέρα να μπορώ να με εξυπηρετήσει. Οπότε τέτοια πραγματάκια θα τα κάνω εγώ μια επιλογή από διάφορες παραγγελίες που έχω κάνει, και θα κάνω άλλο ένα μικρό συγκεντρωτικό βιντεάκι να σας τα δείξω, γιατί πιστεύω θα έχουν ενδιαφέρον. Οπότε κλείνουμε αυτό το βίντεο με τα αξεσουάρ, είπαμε, για PS Portal. Αν σας άρεσε το βίντεο, ένα like, ένα subscribe, και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.